Καλά τα λόγια. Να πάμε λίγο σε αριθμούς, γιατί αυτό αρέσει θεωρώ και στον κόσμο. Πόσα λεφτά μπορείς να βάλεις από το copy trading? Από το copy trading, να πεις ότι ακολουθείς 1, 2, 3 άτομα ανάλογα το account που έχεις. Έτσι. Δηλαδή, αν μου πεις με 500 ευρώ, δεν μπορείς να ακολουθήσεις 3 traders σίγουρα. Είναι τεράστιο το ρίσκο που θα πάρεις και δεν το συστήνει και κανείς. Αλλά από τον κάθε trader που ακολουθείς ανάλογα το κεφάλαιο που έχεις μέσα, υπολογίζεις ότι θα βγάλεις ένα 5 με 7%. Οπότε, αν έχεις ένα λίγο μεγαλύτερο account που σηκώνει να βάλεις 3, ας πούμε, θα βγάλεις 15 με 20% το μήνα. Αυτό είναι το μέγιστο το περιμένεις. Δηλαδή, για να μιλήσουμε και σε λεφτά. Δηλαδή, σου λέω ανάλογα. Δηλαδή, αν βάλεις ένα account που έχει 2.000 ευρώ και βγάλεις 20%, θα πάρεις 400 ευρώ. Ναι, κατάλαβα. Δηλαδή, πάμε να χτίσουμε σιγά σιγά long term έναν έξτρα μισθό εδώ πέρα. Okay. Δεν είναι για κάποιον που περιμένει, δεν είναι τζόγος. Δεν θα πας να γίνεις πλούσιος μέσα από το copy trading ή να βγάλεις ένα αυτοκίνητο, ένα σπίτι σε 2 μήνες από το copy trading. Okay. Αν θες να μάθεις και εσύ τα πάντα γύρω από το copy trading, στείλε μου μήνυμα.